Υπάρχουν μέρη που δεν φαίνονται στο χάρτη, μόνο όταν τα ζήσεις τα θυμάσαι. Εκεί που η θέα δεν σε εντυπωσιάζει απλά, σε καθυλώνει. Κάπου ανάμεσα στο φως και τη νύχτα, ανάμεσα σε μία κουβέντα και μία σιωπή, εκεί βρίσκεις την πραγματική στιγμή. Εκεί που το ποτό δεν είναι απλώς γεύση, αλλά τελετουργία. Χωρίς φίλτρα, χωρίς άγχος. Μόνο το παρόν. Ταράτσα Sky Bar, η πιο κομψή απόδραση του καλοκαιριού.